προκειμένου να βρούμε τις εικόνες που θέλουμε να βάλουμε στην παρουσίασή μας ως background σε πρώτη φάση, θα χρησιμοποιήσουμε πάλι το Google. Εδώ που έχω γράψει Αθήνα στο προηγούμενο tab, δεν έχω παρά να πάω στο κουμπί εικόνες, images, και εδώ πέρα πλέον μου βγάζει εικόνες για με θέμα την Αθήνα που έχω ψάξει. Λοιπόν, τώρα εδώ συμβαίνει το εξής. Όπως θυμάστε, υπάρχει ένα θέμα ότι το PowerPoint δυστυχώς όσον αφορά συγκεκριμένα τις εικόνες που βάζουμε για background, προκειμένου να μην βγουν τραβηγμένες ή παραμορφωμένες όταν θα μπουν εδώ πίσω, θα πρέπει να βρούμε εικόνες οι οποίες είναι στις αναλογίες της παρουσίασής μας. Λοιπόν, οπότε καλό είναι, όπως είχαμε πει, στα εργαλεία του search εδώ πέρα του Google, να πάμε εδώ που λέει μέγεθος και να πούμε ότι θέλουμε, μισό λεπτό, θέλουμε να είναι ακριβώς, μπορούμε να γράψουμε είτε 800 επί 600 είτε 1024 επί 768. Είναι δύο καλά μεγέθη για να βάλουμε για παρουσίαση. Εγώ θα γράψω το 1024 επί 768 που είναι μεγαλύτερο και θα μου δώσει πιο ωραία λεπτομέρεια. Λοιπόν, για background για το εξώφυλλο εδώ της παρουσίασης, θέλω κάτι το οποίο να είναι αρκετά εντυπωσιακό και να αντιπροσωπεύει την Αθήνα, αλλά ταυτόχρονα να μπορούν να μπουν και ο τίτλος με τον υπότιτλο χωρίς να ενοχλούν. Για να δούμε τι εικόνα μπορούμε να βάλουμε. Νομίζω ότι στην περίπτωσή μας αυτές οι εικόνες εδώ πέρα που βγάζει οι πρώτες είναι πολύ καλές και πιστεύω ότι μπορώ εδώ πάνω στο χώρο που βρίσκεται ο ουρανός να μπει το Αθήνα και ο υπότιτλος. Για να την ανοίξω λίγο να τη δω. Ναι, φαίνεται αρκετά καλή. Λοιπόν, για να την αντιγράψουμε μπορούμε να πατήσουμε εδώ το View Image, όπου ανοίγει η εικόνα μόνη της, και πλέον μπορούμε αυτήν την εικόνα να την κάνουμε αποθήκευση ως, να μπούμε στο φάκελό μας στον Αθήνα παρουσίαση, αυτόν που έχω εδώ πάνω κάτω ανοιχτό. Λοιπόν, και εδώ να ονομάσουμε την εικόνα μας. Λοιπόν, θα την ονομάσω εξώφυλλο. Και θα τη σώσω. Αλλά δεν μου αρκεί μόνο αυτή η εικόνα. Θέλω να βρω και μια εικόνα για να βάλω πίσω από την παρουσίαση, η οποία θα έχει και κείμενο και θα έχει και άλλες εικόνες. Οπότε θέλω εδώ πέρα μια εικόνα η οποία να μην ενοχλεί, να μπορώ να διαβάζω τα κείμενά μου άνετα και να μπορώ να βάλω και τις εικόνες μου όπως θέλω. Λοιπόν, στην περίπτωση αυτή έχω δύο επιλογές, είτε να βρω ένα background της Αθήνας στο οποίο θα μπορώ να βάλω εικόνες και κείμενο, π.χ. αυτό εδώ ας πούμε, λοιπόν, το οποίο λόγω της συννεφιάς μπορεί άνετα να χρησιμοποιηθεί για αυτή τη δουλειά, αλλά δεν νομίζω ότι θέλουμε να έχουμε το αθηναϊκό νέφος ή τη συννεφιά σαν background για την παρουσίασή μας. Οπότε καιρός να σας δείξω, να σας υπενθυμίσω μάλλον μια συμβουλή που σας είχα δώσει και στο μάθημα. Άμα δεν βρίσκετε κάποια καλή εικόνα ή αν θέλετε να πάτε σε κάτι σίγουρο, μπορείτε να γράψετε στο Google την λέξη abstract, το οποίο σημαίνει αφηρημένος. Λοιπόν, και το Google θα σας βγάλει κάποιες εικόνες οι οποίες μπορούν να χρησιμεύσουν και για background για την παρουσίασή σας. Οι εικόνες αυτές είναι αόριστες, κάποια χρώματα ας πούμε, όπως βλέπετε και εσείς. Απλά είναι μια πολύ καλή λέξη για το Google για να σας βγάλει τέτοιου χαρακτήρα εικόνες. Είναι ένα κόλπο που χρησιμοποιώ και εγώ συχνά. Λοιπόν, εδώ τώρα για να δούμε τι θα χρησιμοποιήσουμε. Θα βρω μια
σχετικά στην τύχη για να βάλω. Απλά με ενδιαφέρει, με ενδιαφέρει να μην έχει, ας πούμε, τέτοιο είδους, όπως αυτή εδώ, να έχει τέτοιου είδους έντονες εναλλαγές, γιατί εδώ πάνω, ας πούμε, άμα πάω να βάλω άσπρα γράμματα δεν θα διαβάζονται όταν πέφτει πάνω στο άσπρο. Αν πάω να βάλω μαύρα γράμματα δεν θα διαβάζονται τόσο άνετα όταν πέφτει πάνω στο σκούρο μπλε. Οπότε θέλουμε μια σχετικά ομοιόμορφη εικόνα για background, την οποία να μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Αυτή, ας πούμε, είναι καλή, αν και μου θυμίζει λίγο τα ίδια τα Windows, οπότε δεν θα τη χρησιμοποιήσω για αυτόν τον λόγο. Για να ψάξω λίγο ακόμα. Λοιπόν, προσωπικά θέλω, δεν ξέρω γιατί, θέλω να βάλω εικόνες μπλε χρώματος, οπότε δεν μου αρκεί μόνο. Τώρα έτσι μου έχει κολλήσει, για να σας το δείξω κιόλας, δεν μου αρκεί μόνο να γράψω abstract, εγώ θέλω να γράψω και blue. Λοιπόν, οπότε μου βγάζει πλέον εικόνες με μπλε χρώμα από πίσω. Για να ψάξω λίγο ακόμα να δω τι υπάρχει. Λοιπόν, παίζει και ρόλο το ότι έχουμε βάλει το 1024x768. Νομίζω ότι εδώ δεν χρειαζόμαστε πλέον. Επειδή αυτές οι εικόνες και να βγουν λίγο παραμορφωμένες δεν με απασχολεί, μπορώ απλά να βάλω ένα σκέτο ότι θέλω μεγάλες εικόνες και έτσι θα μου βγει μια πολύ μεγαλύτερη ποικιλία πλέον. Εδώ είμαστε λοιπόν. Να μία που είναι καλή. Να και άλλη που είναι καλή εδώ. Να και άλλη μία που είναι αρκετά καλή. Αυτή εδώ, ας πούμε, έχει κάποια εναλλαγή, αλλά δεν πιστεύω θα μας απασχολήσει, γιατί είναι λίγο απίθανο να υπάρξει εδώ κείμενο. Λοιπόν, προσωπικά όμως θα χρησιμοποιήσω, για να δω, μάλλον αυτήν εδώ την εικόνα, μου φαίνεται πιο ήρεμη. Λοιπόν, εδώ είμαστε, την ανοίγω. Σου έχει κιόλας εδώ πέρα το συγκεκριμένη ιστοσελίδα στην οποία άνοιξε, έχει και επιλογή μεγέθους. Στην προκειμένη μας περίπτωση δεν έχουμε λόγο να πάρουμε κάτι μεγαλύτερο από το μικρότερο μέγεθος το οποίο είναι διαθέσιμο. Βλέπουμε ότι δεν είναι 1024x768 αλλά 1280x800, δεν μας ενδιαφέρει. Λοιπόν, με το που το πατάω μου βγάζει εδώ πέρα ευκαιρία να την αποθηκεύσω. Πατάω λοιπόν Save File. Η εικόνα πάει και μπαίνει στο φάκελο με τα downloads μου. Είπαμε ότι τα downloads στο Firefox πάνε σε αυτό εδώ πέρα το κουμπάκι, εμφανίζονται εδώ στο μπελάκι, το οποίο αν το πατήσουμε σου δείχνει το τελευταίο πράγμα που έχεις κατεβάσει. Έχει δίπλα εδώ ένα κουμπί για να ανοίξει το φάκελο που κατεβαίνουν τα αρχεία σου. Έχει ανοίξει εδώ και είναι επιλεγμένο ήδη η εικόνα που κατέβασα. Θα πατήσω Cut. Θα μπω μέσα στο φάκελο εδώ πέρα της παρουσίασης και πατήσω Paste. Λοιπόν, εγώ εδώ τώρα θα τη βάλω αυτήν σαν θα το γράψω σαν φόντο παρουσίασης. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε βρει εδώ τώρα τις δύο πρώτες εικόνες που θα χρησιμοποιήσουμε. Ας πάμε να τις βάλουμε. Λοιπόν, για να βάλουμε εδώ το φόντο του εξωφύλου μας. Για να βάλουμε το φόντο του εξωφύλου είπαμε ότι αυτό εδώ είναι το φόντο της παρουσίασής μας. Μην το μπερδεύετε με αυτό το μπλε, γιατί αυτό το μπλε είναι το φόντο του προγράμματος, του PowerPoint. Πρέπει να έχει κάποιο χρώμα από πίσω του PowerPoint, κάτι να δείχνει. Έχει αυτό εδώ πέρα το μπλεδάκι. Μάλιστα κιόλας μια ωραία συμβουλή είναι ότι μπορείτε, αν θέλετε, να αλλάξετε χρώμα στο PowerPoint πηγαίνοντας εδώ στο κουμπί του Office, πηγαίνοντας στις επιλογές του PowerPoint και σου έχει εδώ πάνω στις δημοφιλείς επιλογές, σου έχει το συνδυασμό χρωμάτων του PowerPoint. Μπορείτε να επιλέξετε κάτι άλλο, π.χ. το μαύρο, και βλέπετε εδώ ότι αλλάζει τελείως χρώμα το PowerPoint. Πάλι σε επιλογές, μπορείς να βάλεις και το σημείο. Έχει αυτές τις τρεις επιλογές όλες και όλες. Λοιπόν, ας το αφήσω ασημή για να μην το μπερδεύουμε με το μαύρο εξώφυλλο που έχω βάλει.
με το μπλε εξώφυλλο μάλλον που θα βάλουμε εδώ στις παρουσιάσεις. Πάμε λοιπόν πάλι στο εξώφυλλο. Εδώ πέρα κάνουμε κλικ όπου, σε όποια επιφάνεια θέλουμε πάνω εδώ στο λευκό. Προσοχή, μην κάνουμε κλικ κοντά στα γράμματα, γιατί θα θεωρήσει ότι θέλουμε να επιλέξουμε το κουτί εδώ πέρα κειμένου με δεξί κλικ. Οπότε κάνουμε κάπου εδώ στο κενό και πάμε στην μορφοποίηση φόντου. Στη μορφοποίηση φόντου εμείς θέλουμε να βάλουμε γέμισμα εικόνας. Με το πατάμε γέμιση εικόνας, αυτό βάζετε εδώ πέρα ένα background δικό του. Δεν το θέλουμε εμείς αυτό, δεν μας απασχολεί το τι βγαίνει, μην σας τρομάζει όταν βγαίνει αυτό και σας μπερδεύει. Εμείς πατάμε γέμισμα εικόνας λοιπόν και πάμε κατευθείαν, θέλουμε να εισάγουμε ένα κείμενο από αρχείο. Πάμε και βρίσκουμε στο desktop, πάμε και βρίσκουμε στο desktop το φάκελο της παρουσίασής μας. Βγαίνουν εδώ οι δύο εικόνες που έχουμε σώσει. Θα ανοίξουμε εμείς το εξώφυλλο. Λοιπόν, μπήκε η εικόνα μας. Νομίζω είναι μια χαρά. Προσοχή, πατάμε κλείσιμο και όχι εφαρμογή σε όλα, γιατί αυτό σημαίνει ότι θα το εφαρμόσει σε όλες τις διαφάνειές μας. Θα βάλει αυτό το φόντο και όσοι το κάνατε αυτό κατά λάθος στο μάθημα, είδατε ότι μετά όποτε φτιάχνετε νέα παρουσίαση σας έβγαινε συνεχώς το ίδιο φόντο και πρέπει να τα αλλάζετε με το χέρι. Είναι λίγο προβληματικό αυτό, καλό είναι να το αποφύγουμε. Λοιπόν, πατάμε κλείσιμο λοιπόν. Εδώ όμως δεν μου αρέσει πλέον ότι είναι μαύρα τα γράμματα, οπότε θα τα κάνω λευκά για να φαίνονται πιο καλά. Το ίδιο θα κάνω και εδώ. Δεν μου άρεσε και το ότι είναι bold. Το μεγαλώσω. Θα μεγαλώσω και αυτά τα γράμματα. Και ένα πράγμα που δεν σας είχα δείξει στο μάθημα είναι ότι υπάρχει εδώ πέρα και ένα κουμπί με το οποίο μπορώ να βάλω μια σκιά στο κείμενο. Το ίδιο μπορώ να βάλω και εδώ, ώστε να διαβάζετε λίγο παραπάνω. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι. Κουνάω και λίγο πιο πάνω το τίτλο και τον υπότιτλο και είμαστε εντάξει. Να παρατηρήσω κιόλας τώρα που το κούνησα τον τίτλο και τον υπότιτλο ότι φυσικά το κούνησα εγώ σέρνοντας, εντάξει, κάνοντας δηλαδή αριστερό κλικ και σέρνοντας πάνω κάτω το κουτί αυτό. Μπορούμε να το μετακινήσουμε όπου θέλουμε. Μπορούμε επίσης, αν έχουμε επιλεγμένο το κουτί, με τα βελάκια του πληκτρολογίου να το κουνήσουμε όπου θέλουμε. Και σε περίπτωση που μας ξεφύγει, δηλαδή κατά λάθος ας πούμε εγώ να το δω πάνω να το σύρω λίγο πιο δεξιά, αντί να κάτσω και να προσπαθήσω χειροκίνητα να ξαναβρω που πρέπει να το πάω για να το κεντράρω, μπορούμε να πάμε εδώ στη κεντρική καρτέλα στο κουμπί της τακτοποίησης και να πάμε στη στοίχηση, όπου μπορούμε να στοιχίσουμε τα επιλεγμένα μας αντικείμενα όπως θέλουμε. Εδώ πέρα στην προηγουμένη περίπτωση πάτησα στοίχηση στο κέντρο. Αυτό κάνει στοίχηση στον κάθετο άξονα κεντρικά. Λοιπόν, μπορούμε να βάλουμε και στοίχηση στο μέσο άμα θέλουμε, οπότε θα το πάει και στο μέσο ακριβώς της τέτοιας, της παρουσίασής μας. Εμείς όμως δεν το θέλουμε αυτό, οπότε θα πατήσουμε undo. Το θέλω εδώ πάνω, απλά το ήθελα να έχει διαπόσταση αριστερά και δεξιά μέσα στην παρουσίαση. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε το background μας και εδώ. Με τον ίδιο τρόπο θα πάμε δεξί κλικ, μορφοποίηση φόντου, γέμισμα εικόνας, εισαγωγή από αρχείο. Θα πατήσουμε εδώ το φόντο της παρουσίασης, πατήσουμε εισαγωγή. Λοιπόν, φαίνεται μια χαρά το background μας. Λοιπόν, μπορούμε κιόλας άμα θέλουμε να το κάνουμε και ελαφρώς πιο αχνό, πατώντας πάνω στη διαφάνεια. Θα το κάνω λίγο πιο αχνό και θα πατήσω κλείσιμο. Λοιπόν, πολύ ωραία. Υπάρχει μία μικρή περίπτωση να σας φαίνονται λίγο παραμορφωμένα τα χρώματα,
μη σας ενοχλήσει, φταίει το ότι γίνεται εγγραφή από τον υπολογιστή μου, σε μένα φαίνονται ομαλά. Λοιπόν, είμαστε προς το παρόν εντάξει. Μπορούμε να συνεχίσουμε. Όχι, δεν μου αρέσει, θέλω να το κάνω λίγο πιο, συγγνώμη, θέλω να το κάνω λίγο πιο έντονη τη διαφάνεια για να διαβάζω τα γράμματα. Ωραία, είμαστε εντάξει. Λοιπόν, μπορούμε να συνεχίσουμε με τις υπόλοιπες μας διαφάνειες, προσθέτοντας τις σημειώσεις μας.